Συνάδελφοι, η πρωτοπορία είναι η μόνη παράταξη που στηρίζει το Σύλλογο. Νιώθουμε την ευθύνη για συμμετοχή. Την ευθύνη του Περικλή, την ευθύνη του Μέγα Κωνσταντίνου, την ευθύνη του Ιωάννη Καποδίστρια. Πάντα δίπλα στο φοιτητή. Και κάπου εκεί εμφανίζεται η προστάτητα των φοιτητών. Εμφανίζεται η προοδευτική. Δημοκράτες φοιτητές. Μητέρα Τερέζα. Αγία των Αδυνάτων. Η αλήθεια όμως είναι πως είστε δημοκράτες μέχρι εκεί που κρίνουμε τον Δημήτρη Καταστρόφια. Είστε μητέρα Τερέζα των Τουρκοκύπριων και των λαθρομεταναστών και άλλοι που προστατεύουν μόνο τους κλέφτες του ΑΚΕ. Η προοδευτική προσήλθε στη συνεδρία καταρτισμού του Συλλόγου, έχοντας στο μέτωπό της το φασιστικό σφυροτρέβανο. Έθεσε τελεσίγραφο τον όρο να γίνουν αποδεκτές μόνο οι δικές της προτάσεις. Διαφορετικά θα απέσυραν την υποψηφιότητά τους. Βάλετε την παράταξή σας πάνω από το Σύλλογο. Μάθετε τη λέξη ευθύνη. Ίσως κάποτε να μοιάσετε. Η πρωτοβουλία ανέλαβε την προεδρία του Συλλόγου και επειδή οι υπόλοιποι επέλεξαν να απουσιάσουν, υπεύθυνα αναλάβαμε τα πάντα. Στηρίξαμε όσο κανείς το ένα κυπριακό φεστιβάλ, προωθήσαμε την αιμοδοσία. Το μόνο που μοιάζει τους υπόλοιπους είναι οι πορείες για Παλαιστίνιους λαθρομετανάστες και αντισοκόλληση του ΚΚΕ. Πρωτοστατήσαμε την αντικατοπτική πορεία για την καταδίκη του ψευδοκράτους. Επιλέξαμε να διαπραγματώσουμε πως η Κύπρος είναι ελληνική. Είναι καταστατικός σκοπός του Συλλόγου. Είναι η ιστορία μας. Είναι ο πολιτισμός μας. Είναι η γλώσσα μας και η θρησκεία μας. Από της Ελλάδας στα σπλάχνα κι αν σας αρέσει. Πείτε αυτό, αντιτούρκικα συνθήματα στα ρεύκα σας τους Τούρκους. Τους Τούρκους που εισέβαλαν, τους φάλιασαν, που έφεραν την προσφυγιά και το μαρτύριο των εργουμένων. Είμαστε Έλληνες. Η προοδευτική φορά τη μάσκα της λαϊκής διεκδικητικής παράταξης. Ούτε κουβέντα όμως για την πενταετία Χριστόφια. Παρεδώσατε στάχτη και καβέλητη. Συνεχώς ανακοινώσεις για τους 5 Κουβανούς, για τη Συρία, για την άνοδο του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Τουρκία, για τον Χριστόφια, πότε, για τον Μαρί, πότε, για τον Μαλά, πότε, για τον Μεκνέτ, 12.000 ευρώ, πότε, για τον Καζάν, 15.000 ευρώ, πότε. Δεύτερο σχήμα, 12.000 ευρώ, πότε, δίκαιη κοινωνία. Για την φοιτητική χορηγία πότε. Την φοιτητική χορηγία, την πρωτοβολία, πρώτη πρωτοφώναξε. Ο Βλάχος Πληρίδης υλοποίησε. Την φοιτητική χορηγία του Χριστόφιας την έκανε από δικαίωμα επίδομα. Μας κάνατε επέτες και ζητιάνους. Αλλά να ξέρετε, του Έλληνα Ατράχυλος σηκωθέν υπομένει. Θα σας καταπράξουμε όπως ο Χριστόφιας στην Κύπρο. Αναλάβατε τα Κύπρο της Ευημερίας και παραδίδεται ένα κράτος σκουπίδι. Βλέπουμε για εσάς, 20 χρόνοι φοιτητές να υπερασπίζετε τις μασέλες του Παπασχάδα, θα τους πέφτουν ατιμωρές, τα 50 εκατομμύρια της Ρωσίτρια, το ιδιωτικό τσέπ του Χριστόφια, το πουλάκι τσίλου του. Το Δούνου του, ποιος το έφερε, ποιος περιέκοψε δύο μισθούς, την Άτα, ποιος την πάγωσε, το εργοστάσιο στο Βασιλικό, ποιος το ανατείναξε, τους 13 φίλους στο Μαρί, ποιος τους δολοφόνησε συνάδελφοι. Μπορεί να αλλάξετε το Χριστόφια με τον Μαλά, αλλά το Σανό τον τρώνε μόνο τα γαϊδούρια. Εσείς μπορεί να είστε του Μαλά, αλλά εμείς δεν είμαστε μαλάκια. Ούτε η απορροφή των ΜΕΝ, ούτε η συνενοχή των ΔΕ, ούτε ο προφοκαμιλισμός των κομμουνιστών. Η πρωτοπορία είναι παράταξη Ελλήνων φοιτητών της Κύπρου. Ως παράταξη φοιτητών οφθώνουμε οδόφερμα σε όποιο θέλει να κόψει τη χορηγία. Ως παράταξη Κυπρίων δίνουμε συνεχώς τη μάχη για τη δικαίωση της μικρής μας πατρίδας. Ως παράταξη Ελλήνων
αυτό το ανάστημα σε όποιον θέλει να σβήσει την ελληνική μας ιστορία. Τον Αμίσιλο, τον Αυξεντίου, τον Τάσο Μάρκου, τον Σολομών και τον Ισάκη. Ως Έλληνες βρέθηκαμε πολλές φορές μπροστά σε δυσκολίες. Φράγκοι, Άγγλοι, Τούρκοι. Κι όμως κάθε φορά σηκώνουμε το κεφάλι και προχωρούμε. Κάθε γενιά βρίσκει τη δύναμη να αφήσει κάτι μεγαλύτερο στην επόμενη. Σήμερα βρισκόμαστε ξανά σε αυτό το σταυροδρόμι. Πρέπει να θυμηθούμε ποιοι είμαστε και πού θέλουμε να πάμε. Ή θα ξεπεράσουμε τον εαυτό μας, ή θα αφήσουμε την ιστορία να μας γυρίσει την πλάτη. Εμείς όμως οι Έλληνες ξέρουμε καλά πως μόνο όταν είμαστε ενωμένοι και αποφασισμένοι μπορούμε, συνάδελφοι, μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Η δύναμή του φοιτητή έχει όνομα με γράμματα χρυσά και χρώμα γαλανό. Τη λένε φοιτητική παράταξη ισχυρό πρώτο. Θα πορευτούμε στον δρόμο το σκληρό για τα γαλάζια ελληνικά, δημοκρατία και στεριά. Θα αγωνιστούμε στα χώματα αυτά. Αντριεμένα νομιά,